Φαντάζα πάρω το μαύρο όλα μαζί, όλα. Ούτε ένα μου είναι, ούτε ένα. Δεν χωράνε ρε. Χωράνε, μπορώ να τα βάλω να πιω. Τρίτη προσπάθεια στα 240 κιλά, Παπαδάτος Λευτέρης. Πάνε τα 240 κιλά. Ναι, εγώ πάω να κάνω μέσα. Δεν μπορούμε, αλλά λίγο μπορείς. Έλα μωρέ, εγώ μπορώ να κάνω δισεκατομμύρια μπορείς. Πότε έχω πέρα ρε φίλε, τι έχει ήλιο. Δεν πειράζει. Συγχαρητήρια, το χειροκρότημά σας. Τρίτη προσπάθεια στα 240 κιλά, Μελάς Γεράσιμος. Είπαμε πρωταλήσεις αλλά και τόσο. Δεν μπορεί. Μπράβο το χειροκρότημά σας. Συγχαρητήρια στον πρωταθλητή. 3,5 φορές το βάρος του σήκωσε. Εδώ ολοκληρώθηκε η βραδιά απόψε για το powerlifting. Όλοι οι αθλητές παρακαλώ να μαζευτούν εδώ, να πάρουν τα μετάλλια τους. Θα πάρουν όλοι μετάλλια, θα πάρουν όλοι αναμνηστικά διπλώματα. Σημασία έχει συμμετοχή, όλοι είναι νικητές. Τα μετάλλια. Παρακαλώ την κυρία Μπεκατόρο και τον κύριο Καπάτο να έρθουν πρώτοι να πάρουν τα μετάλλια τους και τα αναμνηστικά διπλώματα. Κάνε πιο κύριο Λεωνίδα. Παρακαλώ όλοι οι αθλητές να περάσουν να πάρουν τα μετάλλια τους και τα αναμνηστικά διπλώματα. Όλοι όσοι συμμετείχαν, όλοι είναι νικητές. Δεν υπάρχουν νικητές και νικημένοι. Πολύ καλά. Αμά, πάμε παιδάκια, πάμε να δούμε καμία μπάλα. Από πίσω. Άμα αυτή είναι και αυτό θα δούμε το παιδιά. Με την ολοκλήρωση της σημερινής βραδιάς θέλω να ευχαριστήσω θερμά τόσο την κυρία Μπεκατόρο και τον κύριο Σάββατο Καπάτο για τη συμμετοχή, τον Γεράσιμο το Μελά, όλους τους αθλητές που συμμετείχαν, την Ευγενία τη Βασιλάτου, την πρωταθλήτριά μας, την Ελπιδοφόρα που μας βοήθησε πάρα πολύ, όλους όσους βοήθησαν, τον Μουρελάτο, τον Κοσμά, στη γραμματεία, τον Διονύση το Μεταξά με το Σύλλογο Πάλης Κεφαλονιάς που έφερε εδώ τους αθλητές του, τον Κολουμπή τον Παρίσι, τον Μαρκαδονάτο τον Δημήτρη,
τη Σταματίνα την Κάντιλα για την παρουσίαση, τον Γεργάτο το Θοδωρή για τη βοήθεια που μας έδωσε, τον Παυλάτο το Σίμω, τον Ραβαντινό το Μάκη, τον Αλεξανδράτο το Δημήτρη. Τέλος θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον Γεράσιμο τον Μωραΐτη που ήταν ο εμπνευστής και ο άνθρωπος που έτρεξε για να στηθεί όλο αυτό που είδατε σήμερα και προσπάθησε πάρα πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για του χρόνου και ελπίζουμε να διορθώσουμε ό,τι λάθη γίνανε και να πάμε ακόμα καλύτερα. Εμείς θα πάρουμε κανένα μετάλλιο.